Καλημέρα. Μόλις ψωνίσαμε ένα smartwatch και αυτή τη φορά, εκτός από κινητά που είμαστε φαν της εταιρείας αυτής, της Samsung δηλαδή, πήραμε και ένα smartwatch. Το νέο smartwatch της Samsung, σειρά 5, έκδοση Pro. Είμαι λίγο επιφυλακτικός για αυτό το smartwatch, γιατί μέχρι στιγμής είχα αυτό της Huawei και ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος, κυρίως με την μπαταρία του, αλλά και με όλα τα χαρακτηριστικά. 2 χρόνια ακριβώς, κλείνω τώρα, και αποφάσισα λοιπόν να αλλάξω εταιρεία και να πάρω το Galaxy Watch Pro. Για να δούμε λοιπόν τι πήραμε. Ανοίγουμε το κουτί, το οποίο σε σχέση με το Huawei είναι πολύ minimal και το βλέπουμε μέσα. Έχω διαβάσει αρκετές κριτικές πριν το αγοράσω, το βρήκα και σε καλή τιμή. Θεωρώ ότι έκανα καλή επιλογή. Το μόνο που με φοβίζει είναι λίγο η μπαταρία του. Αυτό είναι το κινητό, το smartwatch, συγγνώμη. Πολύ καλή κατασκευή, λουράκι πολύ καλό, στιβαρό, πολύ έξυπνο το κλείσιμο. Ανοίγουμε για να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Νομίζω ότι δεν έχει κάτι άλλο εκτός από φορτιστή. Και φορτιστή δεν βλέπει. Τα μπαρμπαρδελάκια του εδώ μέσα με τα εγγύησης και τα λοιπά. Και από κάτω προφανώς ο φορτιστής. Ασύρματος. Μια χαρά. Βλέπει φυσικά ο κύριος φορτιστής, έχει μόνο το καλώδιο, όπως όλα. Οπότε το βάζουμε στην άκρη. Ήρθε η ώρα να φορέσουμε το καινούργιο μας ρολόι. Λοιπόν, πάμε στα ελληνικά. Συνέχεια στα ελληνικά και κάνει start. Επιλογή χώρας Ελλάδα, επανεκκίνηση. Νομίζω ότι μου αρέσει αρκετά αυτό το ρολόι τελικά. Έχει μια κάσα αρκετά διαφορετική από το Huawei. Να βγάλουμε και το άλλο λίγο να το δούμε μαζί. Συγκρίνουμε δύο ανώμια πράγματα βέβαια τώρα. Ένα παλιό και ένα καινούριο. Παρ' όλα αυτά και το GT3 νομίζω είναι πολύ λίγο διαφορετικό. Πιο διαφορετικό από αυτό. Και λίγο πιο μεγάλο βέβαια, έτσι. Ελπίζω να μην με απογοητεύσει. Και
Καλώς ορίσατε. Και κλασικά τώρα πρέπει να κατεβάσουμε την εφαρμογή για να κάνουμε όλα τα υπόλοιπα.